Ας αρχίσουμε λοιπόν από αυτό το φανταστικό παραδοσιακό κτίριο που δεσπόζει μέσα στην είσοδο του χωριού μας και τον τελευταίο καιρό έχει γίνει σήμα αναφοράς, εκπαίδευσης και πολιτισμού σε όλη την περιοχή. Τούρκικη κατασκευή του 19ου αιώνα. Χρησιμοποιήθηκε σε όλο αυτό το διάστημα μέχρι και τώρα ως σχολείο. Στην αρχή, με πρώτο βήμα από τον Γεώργιο Καραβγιανόπουλο, ως αρένων, ένα από τα τρία σχολεία που ιδρύθηκαν με την εφορία σχολών Φίλιας στα 1880, αρένων, φιλέων και ένα σχολαρχείο τύπου δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Έκτοτε ως δημοτικό, νηπιαγωγείο, δημοτικό και στα 1981 πλέον ως γυμνάσιο. Όταν τελείωσε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος και η αλληλοσφαγή του εμφυλίου, σχεδόν η μισή Ελλάδα μετανάστευσε. Άλλοι στην Αμερική, άλλοι στον Καναδά, Γερμανία, οι πιο πολλοί πήγαν στην Αυστραλία. Μια μικρή ομαδούλα από εδώ, από το χωριό, από τη Φίλια, 5-6 φίλοι, το πιο πιθανό να πίναν κανένα ρακί το βραδάκι, αποφάσισαν και αυτοί να μεταναστεύσουν. Αλλά όχι όπου πηγαίνανε οι υπόλοιποι, εκεί θέλανε κάτι ζωηρό, κάτι καινούριο. Και έτσι λοιπόν ακούσανε ότι τότε η Βενεζουέλα ζητούσε εργάτες από όλη την Ευρώπη, από όλο τον κόσμο. Αρχίσαν να ρωτάνε τους χωριανούς πού πέφτει η Βενεζουέλα και πού είναι η Βενεζουέλα, και όλοι αρχίσαν να τους λένε «Βρε εσείς, τρελοί είσαστε, πού θα πάτε μες στη ζούγκλα, βρε, θα σας φάνε τα άγρια θηρία». Μόνο ο Κυρφώτης ο Ράφτης τους είπε «Πηγαίνετε στη Βενεζουέλα, η Βενεζουέλα είναι καλό κράτος, μεγάλο και πλούσιο». Μερικοί πουλήσαν κανένα χωραφάκι, άλλοι πουλήσαν μερικά πρόβατα. Εμείς η αλήθεια το μόνο που είχαμε ήταν δύο βόδια. Και έτσι αναγκαστήκαμε να τα πουλήσουμε για να αγοραστούν τα εισιτήρια. Ετοιμαστήκαν όλα τα πιστοποιητικά, χαρτιά και ήρθε και η μέρα του αποχωρισμού. Αγκαλιές, φιλιά, κλάματα, λουλούδια, ευχές για καλό ταξίδι, αγκαλιές. Αλλά στη δικιά μας την αυλή, εδώ στο Χάνι Κατσουλέρ, το δράμα ήταν πολύ διαφορετικό. Γιατί εμάς έφευγε από την οικογένειά μας ο προστάτης της οικογενείας. Και πραγματικά, από 12 χρονών ο Στέλιος διατηρούσε την οικογένειά μας λόγω της αναπηρίας του πατέρα μου. Η μητέρα μου, η κυρία Μαριορίτσα, πιάνει τον αδερφό μου του Στέλιου και του λέει «Έλα βρε μουρέλι μου να σβάλω μια Παναγιούδα στον κόρφος, να σε φλάνει και να σε προστατεύει όπου να πας. Φάγε βρε μουρέλι με ένα κουματέλι αντίδυρο, εκεί που θα πας, να μην πειράξεις πείνα. Έλα να σβάλω ένα κομμάτι μπαμπάτσι μέσα στο παπούτσι, εκεί που θα πας, να πέσεις τα μαλακά. Και να σβάλω βρε μουρέλι με τρίγια σπυριά στάρ μέσα στο παπούτσι, εκεί που θα πας να κάνεις ρύζι σαν το στάρ». Όλες οι ευχές τους βγήκαν αληθινές. Τελικά, λεωφορείο, Φίλια, Μυτιλίνη, Μυτιλίνη, Αθήνα, Αθήνα, Ιταλία και καμιά εικοσαριά μέρες θαλασσοταραχές κοντέψανε κοντά στη Βενεζουέλα και ένα καράβι, το Φεδερίκο Σε, γεμάτο ψυχές, ανθρώπινες ψυχές. Ισπανοί, Ιταλοί, Πορτογάλοι, χιλιάδες εργάτες, γεμάτο φουλ το καράβι. Και όταν κοντεύανε στη Βενεζουέλα, από μακριά αρχίσαν να φωνάζουν σαν τον Χριστόφορο Κολόμπο «Τιέρα, τιέρα, γη, γη». Αλλά όταν κατέβηκαν και πάτησαν σε αυτή τη γη, θυμηθήκανε τους χωριανούς, πραγματική ζούγκλα η πρωτεύουσα της Βενεζουέλας, το Καράκας, με χιλιάδες μετανάστες,
συμμαζεμένοι μέσα στις πλατείες και τους δρόμους τους, άλλοι να ζητάνε πού θα φάνε, πού θα μείνουν, άλλοι να γυρεύουν δουλειά. Αλλά οι Έλληνες, οι λίγοι Έλληνες, σχεδόν από όλη την Ελλάδα, δεν ήταν ούτε 3.000. Με τι να συνεννοηθούν? Και έτσι ούτε δουλειά, ούτε πού να φάνε, ούτε πού να κοιμηθούν, ούτε τίποτα. Οι 6 από τους 7 φιλιανούς γυρίσαν πίσω. Και έμεινα μόνο ο Στέλιος, μόνος και έρημος στη Βενεζουέλα. Έτσι άρχισε ένας αγώνας για την επιβίωση στη Βενεζουέλα. Δούλευε στις οικοδομές, δούλευε σε αγροτικές εργασίες και έτσι σε 2-3 χρόνια σιγά-σιγά μπόρεσε να ορθοποδήσει λίγο. Το 1961 ταξίδεψε η αδερφή μας η Παρασκευούλα στη Βενεζουέλα. Το 1964, όταν απολύθηκα εγώ από το ναυτικό, έφυγα και εγώ στη Βενεζουέλα. Το 1967 πήραμε τον αδερφό μας τον Βαγγέλη στη Βενεζουέλα. Επίσης το 1967 ήρθε και η σύζυγός μου, η κυρία Ειρήνη. Και το 1969 ο αδερφός μου ο Στέλιος κατόρθωσε να κάνει το πρώτο ταξίδι στην Ελλάδα. Το δεύτερο ταξίδι ήταν γύρω στο 1980. Όταν ήρθε εδώ στο χωριό, συναντήθηκε με τον τότε πρόεδρο, τον κύριο Τάκη Φραγκογιάννη, και ο Τάκης του παρουσίασε το πρόβλημα του κτηρίου του χωριού μας. Και του είπε ότι αν υπήρχε πιθανότητα να το ανοικοδομήσουμε, να το φτιάξουμε, να το διορθώσουμε, υπήρχε και η πιθανότητα να ανοίξουμε ένα γυμνάσιο εδώ στη Φίλια. Πράγμα που ο αδερφός μου το άρχισε κατευθείαν, επειδή αγαπούσε πολύ το χωριό του. Και έτσι ο Τάκης άρχισε τις πρώτες ενέργειες με τους ειδικούς να αρχίσει η ανοικοδόμηση κατευθείαν. Στο 1981 ανακαινήθηκε ριζικά, θα έλεγα, με δαπάνη των αδερφών Στυλιανού και Γεωργίου Καλφαγιάννη, ούτως ώστε να είναι χρηστικό πλέον και να υπάρχουν οι προδιαγραφές ενός σύγχρονου γυμνάσιου στο μέτρο του δυνατού. Από την αρχή της ανακαίνησης που έγινε, τα έξοδα όλα τα είχαν αναλάβει τα αδέρφια Στυλιανός και Γεώργιος Καλφαγιάννης και προς τιμή της τότε κοινότητας και του Προέδρου Χατζικωνσταντή Δρακούλη, εισηγήθηκαν και το ονόμασαν Καλφαγιάννιο Γυμνάσιο. Από τότε μέχρι σήμερα έχουν περάσει 40 χρόνια, ούτε ένα ούτε δύο. Και ένας αγώνας άνισος, δύσκολος, με ελλείψεις, χρόνια δύσκολα, χρόνια καλά, χρόνια ανάποδα, αλλά πάντα μπροστά. Με την προσφορά, η αλήθεια, πρέπει να το αναγνωρίσουμε, όλων των διευθυντών, καθηγητών, όλο το διδακτικό προσωπικό, όλοι οι γονείς και κηδεμόνες. Το κτίριο αφενός έχει το αισθητικό ενδιαφέρον και βέβαια έχει κριθεί ως ιδιαίτερης ιστορικής αξίας άμεσα συνδεδεμένο με την ιστορία του τόπου. Αφετέρου, επειδή δεν δομήθηκε με τις προδιαγραφές ενός σύγχρονου σχολικού χώρου, υστερεί σε κάποια λειτουργικά αιτήματα. Μια αίθουσα που ανακαινίστηκε και πάλι τα τελευταία 2-3 χρόνια με σκοπό να χρησιμοποιείται και από την τοπική κοινωνία, ενδεχομένως για πολιτιστικές εκδηλώσεις, ομίλους, δράσεις κλπ. Αλλά και να απολαμβάνουν οι μαθητές μας μέσα από διάφορα μαθήματα όπως τεχνολογίας, γυμναστικής, καλλιτεχνικών, εφόσον χρειάζονται έτσι ένα ευρύτερο χώρο για να κινηθούν. Η Β' τάξη φιλοξενεί και στεγάζει την βιβλιοθήκη με περίπου 2.500-3.000 τόμους, μαζί με κάποια έτσι, κομμάτια που βρίσκονται σε επιμέρους σημεία του σχολείου. Πρέπει επίσης να αναγνωρίσουμε και τους εθελοντές, που ο καθένας με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο
όπως μπορούσε, τα μπιέν βοηθούσαν και οι χωριγενοί μας όλοι για να συντηρηθεί το γυμνάσιο και να προχωρήσει. Επίσης πρέπει να αναγνωρίσουμε την προσφορά των διευθυντών, τον κύριο Χαράλαμπο Μέτσα, τον κύριο Κώστα Καραμάνου, τον κύριο Ιωάννη Κωνσταντέλη, τον κύριο Γεώργιο Βασιλείου, τον κύριο Χρήστο Συναχύρη, οι οποίοι εφάρμοσαν νέα συστήματα επιστημονικής εκπαίδευσης και προώθησαν ποιοτικό επίπεδο της εκπαίδευσης του γυμνασίου. Επίσης, να μιλήσουμε και για το Λάζαρο Κοντρονατίδη, εν συνεργασία με τον πρόεδρο του χωριού μας, τον Σταύρο Σκαλοχωρίτη και τον Όμιλο Γονέων και Κηδεμόνων. Συστηματική εκπαίδευση και μάλιστα ανεγνωρισμένη από διάφορα γυμνάσια, ευρωπαϊκά γυμνάσια που το έχουν επισκεφτεί, όπως γυμνάσια από τη Γαλλία, από την Ιταλία, από την Ισπανία, από τη Ρουμανία, από την Βοσνία. Πρέπει, τώρα που συμπληρώνουμε τα 40 χρόνια και συμπτωματικά πέφτει και με τα 200 χρόνια της απελευθερώσεως της πατρίδας μας, να το γιορτάσουμε. Πάντα βέβαια Θεού θέλοντος και κορονοϊού επιτρέποντος. Και η πρώτη μας ιδέα είναι να οργανώσουμε ένα αντάμωμα. Όλοι οι απόφοιτοι του γυμνασίου από το 1981 μέχρι σήμερα, αν μπορέσουμε να τους μαζέψουμε, να επισκεφθούν το χωριό τους, να επισκεφθούν το γυμνάσιο, να κάνουμε μια μεγάλη γιορτή, ούτως ώστε να γιορτάσουμε τα 40 χρόνια του γυμνασίου μας.